Γεια σας ομορφιές μου και welcome to my channel again. Καλώς ήρθατε που λέτε σε αυτό εδώ πέρα το καινούριο βίντεο από αυτό εδώ πέρα το υπέροχο υπέρλαπρο κανάλι, το ζω μόνη μου. Σήμερα όπως βλέπεις στον τίτλο έχουμε τα αγαπημένα των τελευταίων μηνών. Η αλήθεια είναι ότι λέω κάθε φορά που τελειώνει ο μήνας θα σας κάνω τα αγαπημένα, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς μαζεύονται πάρα πολλά και χάνω όλο τον μπούσουλα. Ευτυχώς όμως ότι αγαπάω εύκολα πράγματα, οπότε έχω υλικό να σας δείχνω. Λοιπόν, σήμερα έχουμε προϊόντα για τα μαλλιά, για το σώμα και έχουμε και για το προσωπάκι μας. Και έχω και τρία προϊόντα, τα οποία είναι άσχετα, αλλά τα αγαπώ και θέλω να τα μοιραστώ μαζί σας. Οπότε, πριν πέσει το intro, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να με ακολουθείτε στα social media και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα με τα τρία τα προϊόντα που είναι άσχετα με τα μαλλιά, το σώμα αλλά και το πρόσωπο. Θα ξεκινήσω όμως με μια ενότητα η οποία είναι, εντάξει τι να σου πω, δεν υπάρχει, έχει να κάνει με το σπίτι μας, έχει να κάνει με την καθαριότητα του σπιτιού και συγκεκριμένα το σφουγγάρισμα. Λοιπόν, τους τελευταίους μήνες χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα το προϊόν από Άζαξ. Είναι με άρωμα λεμόνι, σου προσφέρει μια απίστευτη φρεσκάδα στο σπίτι. Με δύο καπάκια είσαι κομπλέ, βέβαια ανάλογα με τα τετραγωνικά του σπιτιού σου. Εγώ δηλαδή που έχω μεγάλη επιφάνεια βάζω δύο καπάκια. Παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Το παίρνω αυτό συνέχεια. Και ο Σκλαβενίτης το έχει ένα και ένα δώρο, συνέχεια αυτό το πράγμα. Το αγαπώ, παιδιά, ειλικρινά. Αχ, δεν υπάρχει, θα το ευχαριστηθείς. Είναι φανταστικό. Το επόμενο προϊόν δεν θα το έλεγα, βιβλιοπρόταση θα το έλεγα. Το διάβασα, το τελείωσα. Είναι η ψυχική βιταμίνη από Κατερίνα Τσεμπερλίδου και από εκδόσεις Ψυχογιός. Μιλάμε για μια κατηγορία βιβλίων που έχει να κάνει με την ψυχική υγεία, με την ευεξία. Σε βοηθάει πάρα πολύ να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Ουσιαστικά είναι ένα βιβλιαράκι booster με 62 ιστοριούλες που δεν κάνει καθόλου κοιλιά. Μου άρεσε τόσο πολύ, δεν το βαρέθηκα καθόλου γιατί από την αρχή ήξερα την κατηγορία την οποία διαβάζω. Θα με βοήθησε, όχι πως δεν τα ξέρουμε αυτά που λέει, τα ξέρουμε, απλά δεν τα εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας. Γιατί πιστεύω αν ήμασταν λίγο πιο συγκεντρωμένοι, δεν θα αφήναμε πολλούς τοξικούς ανθρώπους να μας κάνουν ό,τι θέλουν, να γενικά να υπάρχει η δικιά τους η δύναμη και εμείς με αυτά που μας λένε να χαμηλώνουν την αυτοεκτίμησή μας και γενικά να αισθανόμαστε χάλια. Τέλος πάντων, σας κάνω αυτή τη βιβλιοπρόταση. 62 ιστορίες που στο τέλος σου αφηγείται αυτά που πρέπει να σου αφηγηθεί ως ιστορία και στο τέλος σου έχει ένα υστερόγραφο και σου λέει ότι αυτό σαν παράδειγμα κάνε αυτό για να σου μείνει κιόλας. Αν θέλετε, εμπιστευτείτε με, πάρτε το, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν σας αρέσουν οι ταινίες και όσον αφορά το Netflix, θα μιλήσω και το ποιο σκότωσε τη Σάρα, η οποία έχει δύο σεζόν πλέον. Απευθύνεται στην, πώς θα το πω, στο θάνατο ενός κοριτσιού που σου δείχνει ότι και καλά πέφτει από μόνο του, αλλά δεν πέφτει από μόνο του, υπάρχει μια αιτία από πίσω, ψάχνουν ακριβώς ποιος σκότωσε τη Σάρα, όπως λέγεται και ο τίτλος. Γενικά δεν υπάρχει περίπτωση να το βαρεθείς. Όχι πως δεν γίνονται στις σημερινές μέρες, όπως καταλαβαίνεις αυτά τα πράγματα, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο, δηλαδή θα σε κρατήσει μέχρι την τελευταία σταγόνα που λένε. Και τώρα αρχίζουμε τα προϊόντα που έχουν να κάνουν με την σωματική υγιεινή, στη φροντίδα των μαλλιών μας, το πρόσωπό μας κουτουλού. Λοιπόν, θα αρχίσω που λέτε με αυτό εδώ πέρα. Έχει να κάνει με την ευαίσθητη περιοχή, την προσωπική μας, εμάς τις γυναίκες, το ευαίσθητο σημείο μας. Το έχω ανάποδα, θα σου εξηγήσω το λόγο. Λοιπόν, είναι ένα καθαριστικό για την ευαίσθητη περιοχή από Lactacid. Το συγκεκριμένο είναι το Oxygen Fresh. Σου δίνει απίστευτη καθαριότητα και φρεσκάδα, το νιώθεις δηλαδή, και αυτό το συγκεκριμένο έχει τζελάτι μορφή. Και γιατί το έχω ανάποδα? Γιατί αυτό θα μπορούσε να ήταν και μείον, παρόλα αυτά όμως εγώ το έχω αγαπήσει γιατί κάνει σωστά τη δουλειά του. Έχει τζελάτι μορφή και είναι πολύ παχύρευστη και πρέπει να του δώσεις δύναμη για να κατέβει το προϊόν και να βγει από την τρυπούλα για να το βάλεις εσύ στο χεράκι σου και να επακολουθήσει αυτό που θα επακολουθήσει τέλος πάντων. Μ' αρέσει πάρα πολύ, οπότε ή του δίνεις δύναμη και δεν σε νοιάζει ουσιαστικά και το έχεις συνέχεια ανάποδα για να τρέχει το τζέλ. Παρ' όλα αυτά είναι ένα τέλειο προϊόν. Τέλειο. Είναι στα 200 ml, είναι για εξωτερική χρήση. Ξέρετε πως πάνε αυτά. Αυτά. Και αφού πιάσαμε την ευαίσθητη περιοχή,
θα σας πω προϊόντα για το σώμα. Λοιπόν, είχα δεχτεί τα Χριστούγεννα ένα μεγάλο κουτί από Alpha Beauty. Μέσα στο κουτί λοιπόν περιείχε, παιδιά, αυτό εδώ πέρα το αφρόλουτρο, το οποίο έχει μακαντέμια, είναι βιολογικό, είναι 100%, δεν έχει πάραμπες, δεν έχει σιλικόνες, δεν έχει παραφίνες, τίποτα. Μιλάμε για ένα αφρόλουτρο το οποίο μπορείς να το βρεις στην Alpha Beauty, έχει ενεργά account στο Instagram αλλά και στο Facebook, το οποίο είναι από την εταιρεία L'Angelica. Παιδιά, ειλικρινά, το άρωμα τα σπάει, είναι τόσο ενυδατικό. Κάνει αφρό με τη μία, δεν χρειάζεται πολύ πολύ ποσότητα, δηλαδή η σύστασή του είναι πηχτή, μυρίζει φανταστικά. Νομίζεις ότι πέφτει εκείνη την ώρα αφού τελειώσεις το μπάνιο σου, πέφτει ένα πέπλο απίστευτη συνυδάτωση, παιδιά, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Μυρίζει τέλεια και στο καπάκι. Και όταν θα βάλεις και αυτήν εδώ πέρα την κρέμα, την οποία πες το που θες, γαλάκτωμα, λοσιόν σώματος, εδώ πέρα το χαρακτηρίζω ως γαλάκτωμα σώματος, αφήνει τέλειες συνυδατικές ιδιότητες πάνω στο σώμα σου, έχει υπέροχο άρωμα, είναι δερματολογικά ελεγμένο, οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτός ο συνδυασμός πάνω στο σώμα σου όχι τα σπάει. Εν τω μεταξύ κρατάει και πάρα πολύ ενυδάτωση, κρατάει για μέρες, δηλαδή 3 μέρες που εγώ που έχω απίστευτη ξηροδερμία στο δέρμα μου, παιδιά, το έχω ευχαριστηθεί. Είναι τέλειο! Και αφού έχουμε πιάσει το σώμα, θα πάω σε ένα scrub σώματος, το οποίο το είχα αγοράσει πέρυσι, είναι από Aeolia Cosmetics, μια ελληνική εταιρεία, την οποία την υπεραγαπάω και αυτή την εταιρεία. Λοιπόν, έχει ενεργά account και αυτή και στο Facebook και στο Instagram. Θα μιλήσω λοιπόν για ένα scrub το οποίο όσες φορές το έχω δοκιμάσει δεν χρειάστηκε μετά να βάλω ενυδατική, λόγω των λαδιών που έχει μέσα. Είναι αυτό εδώ πέρα το scrub, παιδιά, το οποίο είναι, έχει μέσα αμυγδαλέλαιο ελαιόλαδο, αλάτι, άσπρη και καφέ ζάχαρη και κόκκους ελιάς. Μιλάμε, το βλέπεις πόσο το κουνάς και βγαίνει το λάδι. Αυτό βασικά μπορεί να διχάσει λίγο τις απόψεις. Μπορεί κάποιος να πει, εγώ δεν θέλω, ρε παιδί μου, να είναι τόσο λαδερό το σκράμπ μου. Όμως πιστέψτε με ότι αυτό το λάδι που βγαίνει το παραπανίσιο σου ενυδατώνει το σώμα. Δηλαδή βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι κατευθείαν δεν χρειάζεται. Δεν υπάρχει λόγος να βάλεις κάποιο γαλάκτωμα μετά. Αφού λοιπόν κάνεις το σκράμπ σου και μετά το βγάλεις με νερό, ήδη το σώμα σου έχει γίνει βελούδο. Είναι ένα πάρα πολύ καλό scrub από την Aeolia. Το αγαπώ. Και τώρα πάμε στη βροντίδα των μαλλιών. Μου είχε στείλει Femme Fatale μια τριπλή συμμαχία, η οποία, έτσι την είχα ονομάσει εγώ, η οποία αποτελείται από ένα σαμπουάν για βαμμένα μαλλιά, μια μάσκα η οποία υπόσχεται θρέψη, λάμψη στο μαλλί, και μου είχε δώσει και ένα λαδάκι, το οποίο μπορούσες δηλαδή να το βάλεις και πριν, όσο είναι ακόμα βρεγμένο το μαλλί σου, νοπό, αλλά και μετά, το οποίο θα σου προστάτευε έτσι για να φορμάρεις λίγο το μαλάκι σου. Λοιπόν, εδώ όμως έχω έρθει για να σου πω ότι το έχω κάρα ευχαριστηθεί αυτό εδώ πέρα το σαμπουάν, μυρίζει καραμέλα, είναι από την σειρά Lini Q, είναι ένα vegan project, μυρίζει καραμέλα ειλικρινά, έχει πολλές βιταμίνες, θρέφει, προστατεύει το μαλλί, μυρίζει για μέρες το μαλλί σου. Και στο καπάκι έχω να σου πω ότι από την ίδια εταιρεία Linicure έχω αυτήν εδώ πέρα την μπαμπάτσικη τη μάσκα, η οποία δεν είναι για βαμμένα μαλλιά, είναι όμως για τη θρέψη σου, δηλαδή είναι για τα ταλαιπωρημένα μαλλιά, θρέφει την τρίχα, δίνει μία λάμψη στα θαμπά μαλλιά, επανορθώνει ουσιαστικά άμεσα την τρίχα, δηλαδή όλα αυτά που λέει από πίσω τα κάνει, η μυρωδιά τα σπάει και αυτή, σου φέρνει καραμέλα, παιδιά, ειλικρινά, και τα δύο τα προϊόντα τα έχω αγαπήσει. Τα προϊόντα θα τα βρείτε στην Femme Fatale, είναι φανταστικά. Σου είπα πριν για την τριπλή συμμαχία από Femme Fatale, όμως στη ζωή μου ήρθε αυτό εδώ πέρα το επαναστατικό προϊόν από SEB. Η SEB είναι μια εταιρεία η οποία είναι ελληνική, έχει έδρα την Κρήτη, έχει και αυτή ενεργά account. Γενικά όλες οι εταιρείες που σας έχω πει έχουν ενεργά account, οπότε μπορείτε κι εσείς να κάνετε τις αγορές σας αν δεν έχετε κάποια πρόσβαση άμεση στο μαγαζί. Λοιπόν, μιλάμε τώρα για τη SEB, η οποία έχει έδρα την Κρήτη, ένα απίστευτο κρεμώδης προϊόν, το οποίο το βάζεις όταν είναι τα μαλλιά σου ήδη βρεγμένα, δεν είναι δηλαδή για μετά, είναι
τέλειο. Σε βοηθάει στο σπάσιμο της τρίχας, σε βοηθάει να χτενίσεις εύκολα τα μαλάκια σου, σε βοηθάει να το χρησιμοποιήσεις πριν την εφαρμογή με το πιστολάκι. Κάνει τόσες πάρα πολλές χρήσεις. Έχω μιλήσει για αυτό το προϊόν, γίνεται ένας πανικός στα social όσον αφορά το Instagram. Σας έχω κάνει και αναλυτικό review. Μυρίζει τέλεια, δεν ταλαιπωρεί τα μαλλιά, δεν χρειάζεται να βάλεις και πολύ μεγάλη ποσότητα. Ειλικρινά σας μιλάω, είναι φανταστικό. Και τώρα, αφού τελειώσαμε τα προϊόντα που αγάπησα όσον αφορά τα μαλλιά, τώρα θα περάσω κατευθείαν στο καπάκι που λένε τα προϊόντα του προσώπου. Λοιπόν, αφού είπα για την εταιρεία SEB πριν, θα πάρω πάλι ένα προϊόν από την εταιρεία SEB. Είναι αυτός εδώ πέρα ο ορός. Έχω κάνει και σε αυτόν αναλυτικό review, παιδιά. Είναι ένας ορός ο οποίος η διαφορά του με τα άλλα είναι ότι έχει 8% περιεκτικότητα σε υαλουρονικό, ενώ τα άλλα που βρίσκουμε έχουν 5. Όντως υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στα άλλα με αυτό εδώ πέρα, με τους άλλους ορούς, με αυτό εδώ πέρα τον ορό. Έχει πάρα πολύ πηχτή σύσταση. Καταλαβαίνεις ότι όντως δηλαδή υπάρχει διαφορά από τους άλλους τους ορούς. Και θέλω να σου δείξω λίγο τη σύσταση. Βλέπεις, δεν πέφτει εύκολα. Κολλάει. Λοιπόν, αυτό όμως να μην σας φοβίζει, γιατί πολύ απλά όταν μπαίνει στο πρόσωπο, εντάξει, okay, μέχρι να το απορροφήσει το δέρμα θα κολλάει, αλλά κατευθείαν απορροφάται από το δέρμα. Λοιπόν, έχω να σου πω ότι κατευθείαν θα δεις την δράση του, γιατί με το που το βάζεις νιώθεις, αφού το έχει απορροφήσει το δέρμα σου, νιώθεις ότι έχει πει ένας αόρατος μανθίας, ο οποίος σου προσφέρει τσίτα, να σου το πω και έτσι χήμα, τσίτα, ενυδάτωση, και σου προετοιμάζει ουσιαστικά το πρόσωπο για να δεχτεί τα επόμενα τα προϊόντα. Εγώ όσες φορές τον έχω βάλει, τον έχω καραυχαριστηθεί, τον έχω αγαπήσει και τον βάζω και στο ψυγείο, τώρα ιδίως που είναι και το καλοκαίρι, για να υπάρχει και μεγαλύτερη διάρκεια και να μου προσφέρει και μια απίστευτη δροσιά στο πρόσωπό μου. Επόμενο προϊόν, έχω να σου δείξω αυτήν εδώ πέρα την κρέμα, η οποία είναι από Aloe Plus, είναι μια κρέμα χιλιών και ματιών, μ' αρέσει πάρα πολύ. Βρήκα βασικά τη σωτηρία μου σε αυτήν την κρέμα μετά από ένα χάλια προϊόν το οποίο μου έκαψε το δέρμα εδώ πέρα στην περιοχή, ήταν σαν καμένο, τώρα είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση το δέρμα μου. Λοιπόν, όμως παρόλα αυτά μου είχε κάνει τόσο άσχημη ζημιά στην περιοχή των ματιών το άλλο το προϊόν και βρήκα σωτηρία με αυτό εδώ πέρα το προϊόν από Aloe. Την Aloe Plus θα τη βρείτε σε φαρμακεία τα οποία είναι συνεργαζόμενα μαζί της, αλλά και σε κάποια καταστάματα τα οποία έχουν καλλιντικά. Μου προσφέρει απίστευτη ενυδάτωση στην περιοχή των ματιών μου αλλά και των χιλιών μου. Και τέλος θα σας δείξω μια ολοκληρωμένη σειρά από την εταιρεία Charms, ελληνική εταιρεία. Μια εταιρεία η οποία ουσιαστικά ίδρυσε και έδωσε πολύ αγάπη η Ευρυδίκη Παπαδοπούλου, την οποία τη γνωρίσαμε από το Mai Style Rocks. Λοιπόν, μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι μια σειρά η οποία είναι πάρα πολύ ανάλαφρη για το δέρμα. Έχει να κάνει για όλους τους τύπους του δέρματος, αλλά πιστεύω θα το ευχαριστηθείτε εσείς που έχετε ευαίσθητο δέρμα. Είναι πάρα πολύ ανάλαφρη η σύνθεση και ειδικά τώρα το καλοκαίρι, και αν τα βάζετε και στο ψυγείο θα σας προσφέρει απίστευτη δροσιά αλλά παράλληλα και ενυδάτωση. Λοιπόν, αυτή η σειρά σας τα είχα κάνει όλα αυτά διαγωνισμό στο Instagram, και εσείς αν δεν με ακολουθείτε στο Instagram, ελάτε λίγο, ρίξτε μια ματιά, κάντε ένα follow, γιατί καθημερινά πάω λίγο το χαρακτήρα μου παραπάνω και κάνουμε φανταστικά stories και κάνουμε και πολύ ωραίους διαγωνισμούς, οπότε αν θέλετε ρίξτε μια ματιά, γιατί όχι. Λοιπόν, συνεχίζω που λέτε με αυτήν εδώ πέρα την σειρά από Charm. Αυτό το συγκεκριμένο είναι το καθαριστικό, το οποίο, παιδιά, είναι τόσο ανάλαφρο, καθαρίζει φανταστικά, βγάζει τους ρήπους από το πρωί, ξέρω εγώ, αν και εγώ το χρησιμοποιώ πρωί και βράδυ. Δεν θα σας το για να κάνετε ντεμακιγιάζ, γιατί τσούζει, οπότε καλύτερα να τα αποφύγετε. Όμως παρόλα αυτά κάνει έναν τέλειο καθαρισμό και το πρωί και το βράδυ, δηλαδή τη βλέπεις την καθαριότητα και παράλληλα ενυδατώνει και το πρόσωπό σου. Λοιπόν, στο καπάκι έχω να πω ότι είναι τέλεια η κρέμα ματιών. Έχει μέσα πεμπτίδια, τα οποία και αυτά με βοηθήσαν στο να φροντίσω την περιοχή των ματιών μου από το καταστρεμμένο το προϊόν, πέρα από την κρέμα της Aloe Plus που σας έδειξα πριν. Μυρίζουν απίστευτα όλα τα προϊόντα, ειλικρινά. Και θα ολοκληρώσω αυτή τη σειρά με την κρέμα ματιών αλλά και νυχτός. Εμένα αυτό που μου έμεινε και το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ και βλέπω διαφορά από τις άλλες κρέμες τις οποίες έχω,
Είναι μια απίστευτη ελαφριά σύνθεση και αυτό το άρωμα που έχει μέσα δεν υπάρχει. Αυτά ήταν τα αγαπημένα φιλενάδα που έχω αγαπήσει το τελευταίο καιρό. Τα έχω βάλει, σου έχω πει την αληθινή μου την άποψη, όπως πάντα άλλωστε. Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχνάς να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι empty νομίζω, εκτός και αν προκύψει κάτι διαφορετικό, θα το δούμε. Εξάλλου σε ρωτάω σε καθημερινή βάση στο Instagram και σε ρωτάω και μου λες και εσύ, όχι, θα κάνεις αυτό. Οπότε και εγώ σε ακούω. Οπότε λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο, ξεχνάτε να χαμογελάτε και να περνάτε super duper. Φιλάκια πολλά!